Αγαπητοί φίλοι και φίλες, είστε συντονισμένοι στο καινούριο κανάλι Cinevision TV και όπως σχεδόν κάθε εβδομάδα είμαστε μαζί για μια, θα έλεγα, ακόμα συνέντευξη με τον φίλο Δ. Ιωάννη Γεωργακόπουλο. Δεν έχουμε βάλει τίτλο για τις συγκεκριμένες εκπομπές, ενώ αντίθετα στην αθλητική που εξελίσσεται τουλάχιστον και αυτή μια φορά την εβδομάδα, έχουμε. Έτσι δεν είναι? Εντάξει, αυτό θα το δούμε στην πορεία. Αυτό Αλλά θα το δούμε στην πορεία. εγώ πιστεύω ότι όλα θέλουν τον καιρό τους. Έτσι. Γι' αυτό ήθελα λίγο να σε ρωτήσω, Χαίρομαι. τι καιρό κάνει σήμερα, τι καιρό κάνει άραγε? Η αλήθεια, ο καιρός εδώ είναι καλός και προβλέψιμος. Έτσι, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σου λέω. Και προβλέψιμος. Και κάτι βροχούλες που βλέπω γενικά στα sites αυτά, πού υπάρχουν, τι είναι? Έχεις ενημερωθεί, θα έρθουν πουθενά, έτσι? Ανάλογα την περιοχή που είσαι, ανάλογα το σημείο και την περιοχή που βρίσκεσαι στην επικράτεια, μπορεί να είσαι, ας πούμε, στον Κορυδαλό, στην Νίκαια, στο Εγάλεο, ας πούμε, της Αττικής, και εγώ μπορεί να είμαι στη Σύμη ή στη Ρόδο ή στη Γάλυμνο, ανάλογα. Εκεί, όπως καταλαβαίνεις, υπάρχει τοπικός καιρός. Υπάρχει βέβαια ένα ευρύτερο, αν θα έλεγε κάποιος να κάνει μια πρόβλεψη ή να πει τον καιρό στην Ελλάδα, για την Ελλάδα, όπως έχουμε δει στα δελτία ειδήσεων των καναλιών, αναπεριοχές βλέπεις ότι ενώ έχει γενικότερα ένας καλός καιρός ως παράδειγμα, υπάρχουν κάποιες αυξομοιώσεις και μεταβολές και τοπικά φαινόμενα. Έτσι και εδώ. Πώς έγινες εδώ στο έργο όμως εσύ? Έτσι. Να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή και να πούμε ότι ούτε μετεωρολόγος είμαι, έτσι, να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα, αλλά όμως χρησιμοποιούμε κάποιες μεθοδολογίες, κάποια έτοιμα εργαλεία. Εμείς μπορούμε να εξελίξουμε αυτά τα εργαλεία, είτε με μηχανική μάθηση, είτε με τεχνητή νοημοσύνη, και να τα χρησιμοποιήσουμε γιατί για αυτό που είχε πρώτα, και είχαμε αναφέρει σε παλαιότερη εκπομπή, να βοηθήσουμε για την πολιτική προστασία και τα ακραία καιρικά φαινόμενα και την έγκαιρη προειδοποίηση των πολιτών. Οπότε, γιατί όμως μόνο στη Σύμη? Ναι, γιατί η Σύμη, θα αναφέρω παραδείγματα, όπως και πάρα πολλές περιοχές της Ελλάδας, έχουν ιδιαιτερότητα, γιατί καταρχήν είναι νησί. Το νησί, και ειδικά το ορεινό νησί, έχει ιδιαιτερότητες μετεωρολογικές που δεν χρειάζεται να αναπτύξουμε τώρα εδώ, που για παράδειγμα, αφαιρώ και ένα παράδειγμα, όταν πέρυσι νομίζω είχαμε τον κατακλυσμό που έγινε στην Ρόδο και τις πλημμύρες και πάρα πολλά σπίτια αντιμετώπισαν προβλήματα και κάτοικοι της Ρόδου, δηλαδή τα πολλά χιλιοστά βροχής που έπεσαν σε εκείνο το καιρικό φαινόμενο, στη Σύμη είχαν μια εντελώς διαφορετική συμπεριφορά του καιρού, για μια απόσταση. Πρόσεξε τι θα πω, η Σύμη, το κοντινότερο σημείο περίπου με τη Ρόδο, είναι περίπου 12 ναυτικά μίλια και 24 το πιο απομακρυσμένο. Φανταζόμαστε λοιπόν ότι θα έλεγε κάποιος ότι ό,τι έγινε στη Ρόδο μάλλον έγινε και στη Σύμη. Δυστυχώς έγινε μόνο στη Ρόδο, και το λέω γιατί οι άνθρωποι είχαν τα προβλήματα που είχαν, και ευτυχώς για τη Σύμη που δεν εξελίχθηκε το ίδιο φαινόμενο. Άρα εδώ έρχεται το φαινόμενο που λέμε η διαφορά του κλίμακος, του μικροκλίματος, της τοπικότητας του κλίματος. Και εγώ δεν είμαι μετεωρολόγος, το ξαναλέω, απλά θέλω να οδηγήσω τη συζήτηση σε αυτό που είπα πριν, στο κομμάτι της πρόγνωσης έγκαιρης προειδοποίησης για τους πολίτες. Έχω όμως, Κώστα, μια ερώτηση λίγο πάνω σε αυτό. Ναι. Ας πούμε ότι προβλέπετε ότι θα υπάρχει κακοκαιρία. Εντάξει. Τι μπορεί η αλήθεια να κάνει ο πολίτης, αναρωτιέμαι μερικές φορές, από τη στιγμή που θα πρέπει να πάει στη δουλειά του? Δηλαδή, δεν ξέρω, εσύ τι λες που ασχολείσαι με αυτό το θέμα? Ναι, σε πρώτη φάση θα ανακοινώσω και εδώ από το κανάλι, το Cinevision TV που μας φιλοξενεί, και είναι μια πολύ ωραία προσπάθεια που κάνουμε εμείς εδώ. Θα πω ότι έχει ξεκινήσει πιλωτικά σε πρώτη φάση μια ιστοσελίδα, υπάρχει μια πλατφόρμα ψηφιακή που εμφανίζεται μέσω δύο ιστοσελίδων, το simipavlaweather.blogspot.com και το simikeros, σαν να λέμε λίγο γκρίγκλις, .blogspot.com, όπου μπορεί κάθε πολίτης του νησιού, ακόμα και ο επισκέπτης ή και ο τουρίστας, ανάλογα στη φάση που βρίσκεσαι στο νησί, να μπουν να δουν όχι μόνο την σημερινή προβλεψή κατάσταση, μέχρι και 24ωρη
πρόβλεψη, δηλαδή κάθε ώρα σου λέει περίπου την εξέλιξη του καιρού και φτάνει αυτό μέχρι και 7 ημέρες την εβδομάδα. Και πρέπει να τονίσουμε ότι έχει τα εξής βασικά χαρακτηριστικά όσον αφορά, δείχνει, για να μπορέσω να γίνει και πιο κατανοητός, δείχνει τη θερμοκρασία, την υγρασία, τον αέρα, την ταχύτητα ανέμου και μάλιστα και σε μποφόρ για τα πλοία, για όσους κινούνται στο θαλάσσιο χώρο εκεί. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι δείχνει και την ημέρα, την τρέχουσα ημέρα, τη δείχνει και ωριαία τη μεταβολή ή όχι. Δηλαδή είναι πάρα πολύ καλό να ξέρεις τι θα γίνει στις 6 το απόγευμα. Βέβαια θα με ρωτήσεις, μα πώς γίνεται αυτό. Αυτό γίνεται με κάποιες προβλέψεις από δεδομένα που υπάρχουν. Υπάρχουν οι γενικές προβλέψεις μετεωρολογικές και υπάρχει και το δικό μας σύστημα, τοπικό σύστημα μετεωρολογικό που είναι εγκατεστημένο στη ΣΥΜΗ. Αυτό λοιπόν, σε σχέση με άλλες περιοχές, είναι παίρνοντας τα στοιχεία, τα δεδομένα δηλαδή από αυτό το μικρό μετεωρολογικό σταθμό, σε συνδυασμό με την πρόβλεψη που υπάρχει για τον τοπικό καιρό, βγάζει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Να πούμε που μπορούμε να το εφαρμόσουμε μετά αυτό, εκτός από τους πολίτες που θα μπαίνουν, όπως είπαμε, στο simi.weather.blogspot.com και στο simi, symi, καιρός, δηλαδή όπως το ξέρουμε κα.blogspot.com. Να πούμε, ή θα είναι η επόμενη ερώτηση? Όχι, αυτό που θα ήθελα λίγο να πω πέρα από το που υλοποιείται, είναι ότι μήπως είχε αξία να μπει και μέσα σε ένα warning system λιγάκι όλο. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Γιατί, για παράδειγμα, επειδή ξέρω λίγο την περιοχή της ΣΥΜΗΣ, εκεί κοντά, ας πούμε, για παράδειγμα, στο ρολόι, ο όγκος νερού είναι πάρα πολύ μεγάλος. Δημιουργείται κάτι σαν ποτάμι, δηλαδή, ας πούμε, ακόμα και αν προβλεφτεί κακοκαιρία. Νομίζω το θα παρέσει από εκείνο το σημείο το Αριστοτέλη. Νομίζω ότι το μακρινό, αν δεν κάνω λάθος, 2017 ή 2018, η ΣΥΜΗ είχε πληγεί ανάποδα από τη Ρόδο, δηλαδή είχε συμβεί ακριβώς στο ανάποδο, και επειδή δεν είχαν εξοπλιστεί, μάλλον υπήρχαν κάποιες υποδομές οι οποίες δεν έχουν καμία σχέση με το σήμερα. Πλημμύρισε το νησί. Ένα νησί που είναι κοντά στη θάλασσα, πλημμύρισε και γίνανε μεγάλες καταστροφές. Όλοι θυμόμαστε εκείνες τις μέρες, δεν είχαμε ρεύμα, δεν είχαμε επικοινωνίες, πλημμυρίσαν μαγαζιά, εξαφανίστηκαν αυτοκίνητα, βάρκες, έγινε δηλαδή εκδηλώθηκε ένα πολύ μεγάλο έντονο καιρικό φαινόμενο και βεβαίως αυτό το καιρικό φαινόμενο θα μπορούσε, προσέξτε θα μπορούσε να έχει αποφευθεί με κάποιες ενέργειες και ερχόμαστε εδώ σε αυτό που είπες, ότι εάν υπήρχε ένα σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης, να πούμε βέβαια τότε ότι το 2019 ενεργοποιήθηκε το 112, πάρα πολύ σημαντικό, και μετά η δική μας μελέτη, η ερευνητική μελέτη που έγινε, μιλούσε και για ένα δεύτερο σύστημα, το οποίο ήταν εγκατεστημένο ιδιαίτερα στο νησί της ΣΥΜΗΣ λόγω της μορφολογίας, ιδιαίτερης γεωγραφικής μορφολογίας του νησιού, δηλαδή δύσκολες επιφάνειες, βουνά, ένα πάρα πολύ δύσκολο σύστημα κάλυψης είχαμε αναπτύξει εμείς. Το UNIWA, δηλαδή του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής, αυτό το σύστημα λοιπόν συνεπικουρούσε το 112, γιατί το 112 δεν πιάνει σε όλες τις περιοχές της ΣΥΜΗΣ. Το ξέρουμε πάρα πολύ καλά αυτό που λέω, πάρα πολύ, ακόμα και πηγαίνοντας και σε διπλανούς οικισμούς από την πόλη υπάρχει έλλειψη δικτύου και για να επικοινωνήσει κάποιος, καμιά φορά αν δεν γυρίσει το κινητό του από αυτόματη δηλαδή έβρεση σταθμών σε χειροκίνητη, πέφτει στο τουρκικό δίκτυο. Αυτό λοιπόν έδειχνε τις ελλείψεις που υπάρχουν και εμείς λοιπόν αναπτύξαμε αυτό έχοντας μια ευρεία κάλυψη του νησιού. Άρα, έχοντας μια καλή πρόγνωση από μετεωρολογικά δεδομένα και ξέροντας τι θα γίνει, παραδείγματος χάρη όπως έχουμε φτιάξει εμείς τώρα αυτή τη σελίδα μέχρι και 7 ημέρες, θα μπορέσουμε και με την ώρα που δηλώνεται κάτι, με τεχνητή νοημοσύνη και μηχανική μάθηση, να παίρνονται αυτές τις πληροφορίες, να πηγαίνουν στον υπεύθυνο πολιτικής προστασίας και αυτό το ειδικό σύστημα που έχουμε αναπτύξει, το warning system, να στέλνει πέραν το 112 για να πιάνει όλο το νησί, να στέλνουμε αυτά τα μηνύματα στους πολίτες. Νομίζω είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να υπάρξει. Αυτό πραγματικά θα ήταν πάρα πολύ. Και έχουμε μια κάλυψη συνολική μαζί με το 112 και το δικό μας που αγγίζει σχεδόν το 99%. Δηλαδή θα πρέπει να είσαι εκτός του νησιού για να μην πιάσει το μήνυμα αυτό. Όταν λέμε εκτός του νησιού, δηλαδή θα πρέπει να είσαι σε μια περιοχή που πραγματικά δεν υπάρχει εμβέλεια στο νησί, θα είναι πάρα πολύ μακριά. Δεν ξέρω, αν και εμείς είχαμε βρει και μοντέλα, είχαμε αναπτύξει μοντέλα που μπορεί να είσαι και απομακρυσμένα από το νησί σε μια βάρκα και να μπορείς να λαμβάνεις το μήνυμα που θα σου.
Κατά βάση όμως υλοποιείται σε σελίδες και σε ιστολόγια, αλλά ήθελα λίγο να τονίσω ότι συνήθως όλα γίνονται πια σε mobile περιβάλλον. Έχετε Ναι, σκεφτεί τη δυνατότητα να είναι κάπως downloadable? λοιπόν, το πρώτο πράγμα που έγινε και ανακοινώσαμε επίσημα είναι ότι αυτό που έχουμε βάλει σε ένα ιστολόγιο δεν απαιτεί εφαρμογή και είναι πλήρες. Δηλαδή η θέαση μέσω των φιλομετρητών, των λεγόμενων browser ή περιηγητών, όπως θέλουμε τέλος πάντων να το πούμε, σου δίνει τη δυνατότητα να μην απαιτείται, γιατί όπως ξέρεις, όταν ανοίγουμε κάτι να δούμε, δηλαδή ένα πρόγραμμα ή οτιδήποτε άλλο, απαιτείται εφαρμογή ή σε συνδέει με την εφαρμογή να την κατεβάσεις για να το δεις. Εμείς λοιπόν φτιάξαμε κάτι με κώδικα, με απλό κώδικα έτσι, ώστε να μην απαιτείται να μπορεί να ανοίξει από οποιοδήποτε φιλομετρητή σαν να έχεις εφαρμογή. Αυτό όμως που θα κάνουμε εμείς σε επόμενο στάδιο είναι ίσως να δημιουργήσουμε μια ελεύθερη εφαρμογή η οποία να κατεβαίνει και στο κινητό μας. Σε πρώτη φάση δεν απαιτείται και δεν χρειάζεται. Αυτό που λέμε... Συγγνώμη λίγο που σε διακόπτω, αλλά οι browsers, ας πούμε, στα κινητά δεν είναι οι ίδιοι που έχουμε, ας πούμε, στους υπολογιστές μας. Ακριβώς. Εμείς, όταν, για παράδειγμα, χρησιμοποιούν iOS κάποια κινητά. Λοιπόν, ακριβώς. Θα γίνει η διαδικασία? Εμείς φτιάξαμε ένα κώδικα, μπορείς το κινητό σου να το ανοίξεις, που ενώ βάζεις την ιστοσελίδα του καιρού, κάνει αυτόματη προσαρμογή στο κινητό σου σαν να έχεις εφαρμογή, σαν να έχεις μία εφαρμογή. Δηλαδή, αν το ανοίξουμε, προσαρμόζεται ακριβώς στις οθόνες των κινητών, είτε αυτό είναι iOS, με iOS εννοώ δηλαδή τη γνωστή εταιρεία, είτε είναι σε Android γενικότερα, δηλαδή και όχι μόνο σε Android. Έχουμε δηλαδή σε όλους τους, μέχρι και σε φιλομετρητές ή περιηγητές τηλεοράσεων. Το έχουμε προσαρμόσει για τηλεοράσεις, για tablet, για οποιασδήποτε κινητές συσκευές. Εκείνο που θέλω να τονίσω, γιατί όλα αυτά πρέπει, όπως είχαμε πει, να αναπτύσσονται όλα μαζί, σαν modules για το σύστημα του warning, είναι ότι σε επόμενη φάση, κάποια στιγμή, θα φτιάξουμε μια εφαρμογή η οποία θα ενεργοποιεί, αν βλέπει ότι έχουμε ή πάμε να ξεπεράσουμε όρια, τα προβλεπόμενα, τα εθνικά όρια, το λέμε αυτό, τι είναι το εθνικό όριο, είναι οι ανώτατες ή κατώτερες τιμές, όπου μπορεί να οριστεί ότι έχουμε μια έκτακτη κατάσταση ή ότι πρέπει να προστατευτούμε. Αυτό εννοώ. Να στέλνει η ίδια εφαρμογή που θα είναι κατεβασμένη, να σου ανοίγει ένα warning, να σου λέει, δηλαδή μια ειδοποίηση, να σου λέει άνοιξέ με γιατί εδώ υπάρχει πρόβλημα. Οπότε όταν θα βλέπει ότι αυτή η εφαρμογή του έχει μια ειδοποίηση, θα ανοίγει την εφαρμογή και θα βλέπει. Προς το παρόν όμως, το σύστημα αυτό δουλεύει χωρίς την ανάγκη εφαρμογής, με αυτόματη προσαρμογή, είτε έχουμε τηλεόραση, είτε έχουμε τάμπλετ, είτε έχουμε υπολογιστή επιτραπέζιο, είτε έχουμε κινητό της μιας εταιρείας, της άλλης εταιρείας. Είμαστε δηλαδή ακόμα και σε Android, το λέω Android για να το τονίσω, συσκευές που μπαίνουν στις τηλεοράσεις για να τις κάνουν smart. Υπάρχει πλήρη συμβατότητα και νομίζω ότι κάθε ένας από εμάς πρέπει να κατεβάσει αυτό για το νησί της Ήμης. Ένα άλλο που θα τονίσω και συγγνώμη να ολοκληρώσω είναι ότι εφόσον έχουμε αυτή την πλατφόρμα έτοιμη, οποιοδήποτε άλλο σημείο της Ελλάδας, εάν χρειαστεί να έχουμε τον αντίστοιχο σχεδιασμό και υλοποίηση, μπορεί να γίνει γιατί πλέον έχουμε τον κώδικα. Ωραία, αλλά εγώ αυτό το οποίο θα ήθελα λίγο να ρωτήσω από την που έχει ξεκινήσει η λειτουργία της. Θέλετε λίγο να μας πείτε μερικά comments, έτσι, τα οποία έχετε, μερικές εντυπώσεις ίσως από χρήστες, από προτάσεις, για παράδειγμα, τα strengths της εφαρμογής, έτσι, αυτής. Λοιπόν, όταν πρωτοξεκίνησε η εφαρμογή πιλωτικά, την έστειλα σε διάφορους φίλους σε πρώτη φάση, σε ένα φίλο που ασχολείται με τον εθελοντισμό, και όταν λέμε τον εθελοντισμό είτε διάσωσης, είτε είναι δηλαδή μια ομάδα που ασχολείται με καλούς εθελοντές, που ασχολείται σε περιπτώσεις κρίσεων, είτε αυτό έχει να κάνει με μια πυρκαγιά, είτε αυτό έχει να κάνει με μια πλημμύρα, είτε αυτό έχει να κάνει με πολίτες που βρίσκονται σε πολύ δύσκολη θέση και χρειάζεται άμεση ανάγκη και παρέμβαση για μεταφορά. Υπάρχει μια εθελοντική ομάδα λοιπόν και ένας φίλος πήρε αυτή την εφαρμογή σε πρώτη φάση, του έδωσα να τη δει. Ένας άλλος φίλος που δουλεύει
σε κάποια από τα σώματα του ελληνικού κράτους. Την είδε, μου έστειλε τι έπρεπε να βελτιώσω και το έκανα. Και υπήρχαν και μια σειρά από φίλους που ήταν ψαράδες, για παράδειγμα, στο χόμπι, οι οποίοι έπαιρναν τις βάρκες και πηγαίνανε. Σε πληροφορώ ότι στην αρχή δεν είχαμε βάλει την ωριαία πρόγνωση. Δηλαδή έλεγε κάποιος, ωραία λες τον καιρό, αλλά εγώ στις 6 το απόγευμα, μεταξύ 6 και 8, θέλω να δω τι θα γίνει. Δηλαδή, ένα πράγμα που μπήκε στην εφαρμογή ήταν αυτό. Και όλοι συζητάγαμε για τρίμερη πρόγνωση. Ξαφνικά η έγινε 7 ημέρων. Αυτά με βοήθησαν οι κάτοικοι και οι φίλοι πάνω απ' όλα να διορθώσω, να εμπλουτίσω. Γιατί, παράδειγμα, είχα βάλει ταχύτητα ανέμου. Ένας φίλος που ήταν ψαράς και ένας άλλος που δουλεύει, σου λέω, σε μια λιμενική αρχή, για παράδειγμα, μου λέει, πρέπει να βάλεις και μποφόρ. Όχι δηλαδή ότι, αλλά κάποιος ναυτικός, ένα πλοίο, που θέλει να δει τον ταχύτητα ανέμου θάλασσας, θα πρέπει να το δει σε νούμερα που ξέρει. Όχι να βλέπει την ταχύτητα ανέμου, να πρέπει να βρει ο ίδιος τον τύπο για να δει πόσο είναι σε μποφόρ. Οπότε, να και κάτι. Οπότε, σιγά σιγά εμπλουτίστηκε αυτό. Εγώ θέλω δημόσια να ευχαριστήσω αυτά τα πρόσωπα που με βοήθησαν, που έδωσαν τις απαραίτητες συμβουλές και το τι επιπλέον έπρεπε να μπει, και εγώ ίδιος δεσμεύομαι ότι μπορούμε να το κάνουμε και καλύτερο. Δηλαδή, αν υπάρχει περιθώριο βελτίωσης, εννοείται έχοντας έναν κώδικα, θα το κάνουμε ακόμα καλύτερο. Ένα παράξενο λίγο που μου κάνει εντύπωση είναι γιατί να υλοποιείται σε 2 ιστολόγια, ας πούμε, ή σε 2 σελίδες και να μην έχει καμία σημαία, ας πούμε, με εναλλαγή γλώσσας, αν θέλει κάποιος να είναι στα ελληνικά ή στα αγγλικά. Ναι. Ένα από τα δύο θα το έχουμε και στα αγγλικά. Το να πει σε έναν ξένο «Σήμη καιρός» δεν θα καταλάβει τίποτα. Θα μου πείτε, μπορούμε να έχουμε το «Σήμη παύλα weather» και να είναι στα αγγλικά και στα ελληνικά. Επειδή το ψάξαμε ερευνητικά, υπάρχουν άνθρωποι, όσο και αν ακούγεται περίεργο, που μπορεί να ακούνε το weather, δεν ξέρουν καταρχήν αγγλικά. Έχω ένα φίλο που μιλάει μόνο ελληνικά και ιταλικά. Το καταλαβαίνει γιατί είναι λατινικό και απλά θα πρέπει να το αποστηθήσει να το γράψει. Το «Σήμη καιρός» σε Γκρίγκλις, παράδειγμα, του ήταν πιο εύχριστο. Και υπάρχουν και άνθρωποι μεγάλης ηλικίας που δεν γνωρίζουν ξένη γλώσσα. Στο να μπουν στο κινητό τους κουτσά στραβά που έχουν μάθει κάτι, γι' αυτό και έρχεται και το κομμάτι της συμβατότητας και το κομμάτι πώς μπορεί κάποιος να θυμάται κάτι. Επιτρέψτε μου, και αν πάλι με πάρουν οι φίλοι και μου πούν, όχι, λάθος κάνεις, Κωνσταντίνε, πρέπει να γίνει αυτό που ρωτάς εσύ και είναι καλύτερο, Γιάννη. Δηλαδή αυτό που λες να είναι. Λοιπόν, εγώ σκέφτηκα απλά να υπάρχει ένα ελληνόηχο, ελληνόφωνο κατά κάποιο τρόπο, να καταλαβαίνει δηλαδή και ο απλός ψαράς 60-70 χρόνων που δεν πολύ καταλαβαίνει, να μπορεί να το έχει στο κινητό του, θα πάει στο γιο του, πάει σε ένα φίλο να του πει, κάτσε να στο γράψω, «Σήμη καιρός» και πάτα εδώ για να βλέπεις τον καιρό. Από το να γράψει «Σήμη παύλα weather» κτλ. Είναι νομίζω λίγο πιο εύκολο. Παρ' όλα αυτά, εγώ δεσμεύομαι ότι σαν ερώτηση είναι εύστοχη και θα μπορούσε να καταργηθεί ένα από τα δύο. Από την άλλη, θα σου πω και ένα άλλο πλεονέκτημα. Με έχοντας δύο, αν κρεμάσει το ένα, γιατί εγώ θα έρθω πάλι στους λόγους ασφάλειας, λόγω που το πρώτο σύστημα που είχαμε έγκαιρης ντροπήσεις είχε κάποια συστήματα ασφαλείας. Αν δηλαδή πέσει η μία σελίδα, να υπάρχει μία δεύτερη, η οποία να μπορεί να κάνει τη δουλειά της. Δηλαδή είναι και θέμα ειδικότητας και ασφάλειας. Καταλαβαίνω αυτό που λες και συμφωνώ. Θα προσθέσω και αγγλική γλώσσα, ας πούμε, στο «Σήμη weather», το οποίο είναι σε επόμενη φάση. Πώς, ας πούμε, αν έρθει ένας τουρίστας και θέλει δεν μπορεί να το δει. Και θα μπερδευτεί λιγάκι για το τι πρέπει να βάλει το weather ή το καιρός. Ναι, πρόσεχε να δεις. Εδώ έχω απάντηση. Ο τουρίστας δεν θα μάθει καν για το «Σήμη καιρός». Πρέπει εμείς να του το πούμε. Αν λοιπόν ο Δήμος βάλει στη σελίδα του το «Σήμη weather», αν κάποιος θέλει να μπει και να δει, γιατί είναι στα αγγλικά, είναι θέμα και δημοτικής αρχής αν θέλει να το κάνει. Θα βάλει το «Σήμη weather» ως μοναδική πηγή για το αγγλόφωνο. Και στο ελληνόφωνο, την ελληνόφωνη πληροφόρηση, «Σήμη καιρός» τάδε. Δηλαδή υπάρχει τρόπος
να το επικοινωνήσουμε προς τα έξω. Αρκεί να το θέλουμε. Εγώ πάντα λέω ότι παραδείγματος χάρη, εγώ στείλα ένα δελτίο τύπου στο Δήμο για το τι κάνουμε μέχρι στιγμής. Εντάξει, απάντηση δεν πήρα, δεν πειράζει, δεν θέλω να μου απαντήσουν, αλλά ελπίζω ότι ίσως κάποιος να πει, ρε παιδιά, έχουμε μια πρόβλεψη. Δεν τη βάζουμε στην ιστοσελίδα του Δήμου. Εγώ πάντως, από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και από την ομάδα που έχουμε, την ειδησιογραφική στο ράδιο ΣΥΜΗ Ειδήσεις, κατά τα χτάρχουν κάποια διαστήματα θα βάζουμε τους συνδέσμους αυτούς για να τους μάθει ο κόσμος. Αυτό θα γίνεται σε συχνό, όπου μπορούμε τέλος πάντων, θα το αναδημοσιεύουμε. Δεν ξέρω αν έχω καλύψει, πάντως συμφωνώ ότι κάποια στιγμή πρέπει να μπει και μια αγγλική απόδοση της σελίδας. Συμφωνώ. Με τελευταία ερώτηση λιγάκι σχετικά με το accuracy αυτών των μοντέλων, των προβλέψεων, ας πούμε, αυτό το μοντέλο. Πώς να την απαντήσεις εσύ που τις βοηθήσει. Ναι, αλλά έχεις περίπου έτσι μία ιδέα πόσο φτάνει γενικά όλο αυτόν των σελίδων καιρού. Καιρού δηλαδή. Ανάλογα το μοντέλο που έχουμε και κυρίως τα δεδομένα, εγώ θέλω να με διορθώσει γιατί είσαι ο άνθρωπος που ασχολείται με τα μοντέλα. Και μου αρέσει να κάνεις ερωτήσεις που ξέρεις την απάντηση εσύ καλύτερα από μένα. Λοιπόν, και χαίρομαι που το λέμε. Αυτό που μας λείπει πάντα είναι τα δεδομένα. Καλά τα λέω μέχρι εδώ, κύριε καθηγητά. Ναι, δεν διαφωνώ σε αυτό. Απλώς θέλω να πω ότι... Περίμενε. Κάνε μου ερώτηση να με βοηθήσεις καλύτερα. Να βοηθήσω θέλω. Δηλαδή, οι πηγές που υπάρχουν από εκεί είναι αξιόπιστες. Δηλαδή, τα μοντέλα αυτά είναι, ας πούμε, κάπως τεσταρισμένα, έχουν γίνει μετρήσεις, έχουν γίνει... Αυτό θέλω να πω. Ναι. Αυτό που θα βελτιώσει την εικόνα είναι η τοπικότητα του μοντέλου. Τι λείπει στο μοντέλο. Υπάρχουν μόνο τα γενικά μοντέλα, μάλλον τα στοιχεία που προδιαγράφουν το γενικότερο καιρό της περιοχής. Αυτό, δηλαδή το έχουμε τεστάρει ότι δουλεύει. Το θέμα είναι ότι όταν γίνει μια καταιγίδα τοπική, δεν φαίνεται στο σύστημα. Άρα το πρόβλημα είναι ότι αν έχουμε αυτή τη στιγμή 7 μποφόρ μες στο λιμάνι, η πρόβλεψη μπορεί να λέει 6, 5. Δηλαδή της λείπει κάτι. Το πρόβλημα λοιπόν είναι ότι δεν έχουμε στοιχεία τοπικότητας. Τα υπόλοιπα μοντέλα είναι ελεγμένα, τα έχουμε τσεκάρει, τα έχεις δει και εσύ. Είναι τσεκαρισμένα να λειτουργούν. Εγώ την εφαρμογή τη βλέπω ότι δουλεύει. Και μάλιστα θα μιλήσω και τις επόμενες μέρες να δω αν όντως πάμε καλά. Γιατί έχω και το άγχος ότι μπορεί το μοντέλο αυτό να μην τρέχει, να μην περπατάει, να έχει πρόβλημα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν μπορώ να πω ότι βρήκα, ανακάλυψα κάτι. Υπάρχουν καλύτερα μοντέλα από το δικό μας. Σε μεγάλα διεθνή site, τα ελληνικά meteo.gr για παράδειγμα, που έχουν ασχοληθεί, είναι πολύ πιο ειδικοί από εμάς, από σένα και από μένα. Εμείς το μόνο που κάνουμε είναι να διαφοροποιηθούμε λίγο από αυτούς. Παίρνουμε δηλαδή τις πληροφορίες τους, θα εγκαταστήσουμε και εγκαθιστούμε τοπικούς μετρολογικούς σταθμούς και εμπλουτίζουμε τα δεδομένα για να δούμε την πρόβλεψη. Γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Άμα οι άλλοι είναι καλύτεροι από εμάς, δεν θα πούμε εμείς είμαστε καλύτεροι από αυτούς. Κάθε άλλο. Όπως είπα από την αρχή, εμείς οι δύο καθηγητές είμαστε. Δεν κάνουμε κάτι άλλο. Προσπαθούμε, τι είναι ο καθηγητής στη δική μας θέση, να ερευνά. Εμείς τι κάνουμε. Θέλουμε και το κάτι επιπλέον για να βγει η έρευνα μας πιο αληθινή, πιο θα έλεγα σωστή, πιο ορθή. Δεν ξέρω αν χειρίζομαι σωστές λέξεις. Αυτό λοιπόν, αυτό πρέπει να κάνουμε. Εσύ όμως που μου ερώτησες, είσαι πάντα πολύ καλό σε αυτά. Αυτή είναι η απάντηση που θέλεις να πάρεις. Πες και εσύ τα δικά σου. Μην κάνω μόνο μονόλογο. Εντάξει, γενικώς αυτά τα μοντέλα έχουν ένα μεγάλο accuracy, έτσι, γιατί είναι ελεγμένα συνήθως. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να μην μπορούν να αντιμετωπίσουν πολύ μεγάλο όγκο δεδομένων ή να έχουν θέματα σε κάποια τοπικότητα ή σε κάποιες ιδιαίτερες, σε ιδιαίτερες περιοχές. Έτσι. Απλώς κάθε μοντέλο πρέπει να αυτοβελτιώνεται, δηλαδή να υπάρχει δυνατότητα της αυτοβελτίωσης. Και είμαστε είναι οργανισμοί πια, όσο και αν κανείς δεν μπορεί να το καταλάβει αυτό. Λέγονται πια ζωντανοί οργανισμοί στην ουσία, έτσι. Και με μεθόδους μηχανικής μάθησης και όλα αυτά που χρησιμοποιούμε πια, τα αυτοβελτιώνουμε. Δηλαδή αυτό το μοντέλο ήθελα να ρωτήσω. Αυτοβελτιώνεται. Βελτίωσης, έτσι να... Ξεκινήσαμε, όπως είπα, με τα νέα δεδομένα που θα παίρνει της τοπικότητας, θα μπορεί η πρόγνωση στο μέλλον, γιατί για να προβλέψεις κάτι πρέπει να έχεις, να το κάνουν πιο αναλυτικά. Ξεκινήσαμε, παράδειγμα, να έχουμε δεδομένα εδώ και ένα μήνα.
Του χρόνου τέτοια εποχή θα έχει διανύσει το τοπικό σύστημα περίπου 12 μήνες. Με δεδομένα. Αυτά τα δεδομένα δεν τα πετάμε. Αυτά τα δεδομένα τα κρατάμε. Γιατί είναι δεδομένα τοπικού καιρού. Που διανύθηκε σε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτά λοιπόν, σε συνδυασμό που θα παίρνει τα καινούρια δεδομένα το σύστημα. Δηλαδή αυτό δεν σταματάει. Έχει συνέχεια δεδομένα. Συν τα γενικότερα δεδομένα που έχουν να κάνουν με την πρόβλεψη του καιρού, θα έχει λιγότερα λάθη πρόγνωσης, έχοντας και την εμπειρία, βλέποντας τι είχε γίνει την προηγούμενη χρονιά, το μήνα τάδε, τη μέρα τάδε, για να δούμε και τις διαφορές. Και εκεί λοιπόν μπορείς να δεις ανά χρόνο, ανά μια χρονιά δηλαδή. Πόσο ποσοστό βροχής είχαμε στη Σύμη τοπικά. Τόσο. Τι έχουμε φέτος? Όσο περνάει ο καιρός, μπορούν να βγουν πολλά πράγματα μέσα από τον καιρό. Δηλαδή, για παράδειγμα, πώς προβλέπεται μια ξηρασία? Έχουν δει κάποια δεδομένα. Παρακολουθούν λοιπόν τα δεδομένα εκεί τα τοπικά και βλέπουν τα τελευταία 2 χρόνια, 24 μήνες, μειώνονται συνεχώς τα ποσοστά της βροχής. Αυτό, αν συνεχιστεί με τον ίδιο ρυθμό για τα επόμενα 5 χρόνια, τότε το νησί θα έχει πρόβλημα νερού. Αναφέρω κάτι που αυτά που συζητάμε είναι απλά, τα έχουν ήδη προβλέψει και ήδη ασχολούνται οι άνθρωποι. Εμείς απλά λέμε ότι θέλουμε να ασχοληθούμε με την τοπικότητα του καιρού και του φαινομένου για να προλάβουμε, γιατί η έρευνά μας έχει να κάνει με την έγκαιρη προειδοποίηση των πολιτών. Δεν με έχεις ρωτήσει κάτι στο τέλος. Πριν όμως από αυτό, θέλω λίγο να σε ρωτήσω κάτι που μου κάνει εντύπωση πάλι. Πέρα όμως από ένα press conference, έτσι γενικότερα, από ένα δελτίο τύπου, οτιδήποτε, πότε έχετε σχεδιάσει να μας παρουσιάσετε αυτή την εφαρμογή, έτσι, λιγάκι, ίσως με κάποια αποτέλεσμα? Εάν πάνε όλα καλά και θέλει ο Δήμος Σύμης, πάντα εγώ βάζω αν θέλει και η τοπική κοινωνία. Μπορεί η τοπική κοινωνία, δεν με ενδιαφέρει τι κάνει ο κ. Παπαθανασίου. Εγώ μπαίνω στο meteo.gr, είμαι ικανοποιημένος, δεν ασχολούμαι, μια χαρά είναι. Δεν μας ενδιαφέρει που έχουμε καλή πολιτική προστασία, ό,τι και αν γίνει το αντιμετωπίζουμε. Δεν μας ενδιαφέρει γιατί έχουμε το 112 και όταν έρχεται η βροχή στέλνει τα μηνυματάκια και είμαστε εντάξει. Εγώ, αγαπητέ φίλε, ό,τι κάνω το κάνω πρώτα για εμένα, να δω αν δουλεύει το σύστημά μου ως ερευνητής και μετά η χαρά μου είναι αυτό να δοθεί στους πολίτες, έστω ένας πολίτης από τους 3.000 κατοίκους να την πάρει αυτή την εφαρμογή, να τη θεωρήσει αξιόπιστη και να λειτουργεί με βάση αυτή. Δηλαδή, δεν θα πάρω σήμερα μπουφάν, γιατί βλέπω ότι ο κ. Παπαδοσίου μου λέει ότι αυτό και αυτό και αυτό. Για να δω και το μετεό.gr. Περίπου τα ίδια λέει. Ωραία, άρα έχει δίκιο ο Κωνσταντίνος, δεν θα πάρω σήμερα μπουφάν μαζί μου. Ένας να την αξιοποιήσει, για μένα, ηθικά, είμαι ικανοποιημένος. Τώρα, εάν και οποιασδήποτε αρχές πούν ότι έλα εδώ ρε Κωνσταντίνε, με την ομάδα στο Γιάννη και άλλους, ελάτε εδώ να το δούμε αυτό και να το πάμε παραπέρα, να επικοινωνούν όλοι οι πολίτες με αυτό, τότε χαρά μου θα ήταν, παραδείγματος χάρη, το καλοκαίρι του ερχόμενο που μας έρχεται, να κάνουμε και μια ημερίδα παρουσίας, να αρχίσουμε να λέμε τέλος πάντων τι κάνουμε σε αυτό το νησί. Γιατί έχουμε μάθει στο νησί να λέμε μόνο θέλουμε τουρίστες, θέλουμε αυτό, θέλουμε. Υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία περνάνε στα ψηλά γράμματα. Δεν ενδιαφέρουν τους πολίτες. Δεν τους ενδιαφέρει ο καιρός, δεν φίλε. Εδώ μας ενδιαφέρει να ζήσουμε, σου λένε. Δεν έχουμε γιατρούς. Και μάλιστα τις προάλλες από το ράδιο Σύμη Ειδήσεις, αν είδες την ανάρτηση, βραβεύσαν έναν γιατρό και πολύ καλά κάνανε. Ένα στρατιωτικό γιατρό, ο οποίος πραγματικά βοήθησε την τοπική κοινωνία πάνω σε λήψεις γιατρών. Βοήθησε και το γιο μου σε ένα περιστατικό, αν καλά το παιδί. Και αν έβλεπες από κάτω την απήχηση και τα like, να το πω έτσι, τη συγκεκριμένη ανάρτηση, θα καταλάβεις πολλά. Γιατί αυτός ο άνθρωπος πάνω απ' όλα είναι γιατρός. Έχει ορκιστεί στον όρκο. Κάνει τούργημα, δηλαδή ό,τι κάνουμε και εμείς εδώ. Γι' αυτό σου είπα. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει να μας χειροκροτάνε όλοι. Μας ενδιαφέρει ένας να πιστέψει σε εμάς και να πει παιδιά μπράβο. Και μακάρι μετά το πάρει και η υπόλοιπη κοινωνία να το αξιοποιήσει. Εγώ δεν με ενδιαφέρει. Ας κάνω ό,τι θέλω. Να ρωτήσω λίγο πώς εξασφαλίζεις ότι είναι για no commercial use. Έτσι. Γιατί, πρόσεξε, δεν έχει διαφημίσεις. Το πρώτο πράγμα. Όπου μπει στα άλλα site έχουν διαφημίσεις. Όποιο γνωστό site στο σελίδα μπει, θα δεις μπανεράκια κτλ. Εμάς είναι δωρεάν για το λαό. Δωρεάν για τη χρήση του.
Να πούμε βέβαια ότι πίσω από τον κώδικα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που έχουν βοηθήσει. Να το πούμε και αυτό. Οι οποίοι ανιδιοτέλεσαν χωρίς λεφτά. Λοιπόν, Ιωάννης Γεωργακόπουλος, Αντώνιος Μαϊτός, Παπαθεοδοσίου Κωνσταντίνος. 3 άνθρωποι. Θα αναφέρω κάποια στιγμή και άλλους, γιατί είναι και 1-2 εμπλεκόμενοι φοιτητές, αλλά δεν έχουν ολοκληρώσει. Οπότε, όταν έχει κάτι ολοκληρώσει, δεν μπορώ να τα ανακοινώσω. Που τρέχουμε, φίλε μου, αυτό τον κώδικα. Η βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης μας βοηθάει και γι' αυτό. Δηλαδή, εμείς γράφουμε έναν κώδικα. Μπαίνει και βλέπει που έχουμε κάνει λάθη. Έχει τεχνητή νοημοσύνη και σου λέει: συγγνώμη, εδώ έχει κάνει λάθος τον κώδικα, κάνε αυτή τη βελτίωση. Μετά κάνει εσύ, φτιάξε μου το. Μετά βλέπει ότι η ίδια τεχνητή νοημοσύνη έχει κάνει λάθος. Λες: όπου εδώ κάνει λάθος. Δεν εννοούσα έτσι. Εννοούσα να έχει συμβατότητα. Τι εννοεί συμβατότητα? Σου βγάζει κάτι. Σε Java, για παράδειγμα. Έρχεται η Java και εγώ θέλω ένα κώδικα Python γιατί θέλω να δω κάτι. Παράδειγμα, στις μετρήσεις. Οπότε υπάρχουν άνθρωποι πίσω από αυτό που το τρέχουν. Μπορεί να φαίνομαι εγώ, αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Υπάρχουν άνθρωποι. Και υπάρχουν και καλοί φίλοι, όπως ο Ανδρέας, ο Δημήτρης, θα αναφέρω έτσι 2 ονόματα, και άλλοι, οι οποίοι πήραν την εφαρμογή και την τρέχανε. Και λέγανε: α, μπράβο, τώρα δουλεύει. Αν δεν είχαμε και κάποιους να μας λένε ότι αυτό τρέχει, οι οποίοι είναι εκεί. Ναι, σήμερα. Χαρακτηριστικό είναι μια μέρα, ξυπνάω το πρωί, μου τραβάει βίντεο και μου βάλε το βίντεο και τι έδειχνε δίπλα εκείνη την ώρα. Εγώ ενθουσιάστηκα. Γιατί ό,τι έλεγε δίπλα, έβλεπε στο βίντεο του καιρού. Είχε τραβήξει βίντεο στο λιμάνι και έλεγε: Κωνσταντίνε, έπεσε μέσα. Και έβλεπε το συνδυασμό αυτό. Αυτό για μένα είναι ικανοποίηση. Τέλος, εύχομαι να ρωτήσω κάτι. Ναι. Έτσι, με όλες αυτές τις πρωτοβουλίες που κάνεις για τη ΣΥΜΗ, ναι, πώς καταφέρνεις, ενώ μένεις στην Αττική, έτσι, να είσαι ενήμερος για τις ανάγκες του νησιού σου και να ασχολείσαι με αυτές? Δηλαδή είναι μια που δεν έχουν πολλοί άνθρωποι, έτσι. Λοιπόν, Γιάννη, πάρα πολύ σωστά και πολύ ωραία έθεσες αυτό το ερώτημα. Εγώ στη ΣΥΜΗ δεν είμαι ξένος. Κάποιοι με λένε ξενοπάτη. Δηλαδή, ξενοπάτη σημαίνει σε εμάς ότι εμείς αυτός έρχεται από αλλού και δεν μπαίνω καν στη διαδικασία να απαντήσω αυτούς που λένε «Μα εσύ δεν μένεις εδώ όλο τον χρόνο, είσαι μόνο κάποιους μήνες» κτλ. Δεν μπαίνω καν στη διαδικασία να απαντήσω ποιος είναι καλύτερος σημειακός από τον άλλο. Δηλαδή αυτό, εγώ προσωπικά, μέχρι να πεθάνω σημειακός θα είμαι. Ας με λένε αυτοί, είσαι Αθηναίος, είσαι ξενοπάτης, είσαι ό,τι θέλεις. Δεν με απασχολεί. Δεν με απασχολεί. Δεν το λέω εγωιστικά. Είναι πως αισθάνεται κάποιος. Εγώ αισθάνομαι και να πω και να αποκαλύψω εδώ ότι είμαι 3/4 σημειακός. Τι να κάνουμε και ένα άλλο κομμάτι να την Πελοπόννησο. Έχω ανακαλύψει και την Πελοπόννησο. Και δεν ξέρω και από αλλού. Αλλά πού θέλω να καταλήξω? Όταν κάτι το αγαπάς, ξέρεις και να ενημερώνεσαι. Ξέρεις και να το επικοινωνείς και ξέρεις και να κάνεις και πράγματα. Αρκεί να το θελήσεις. Πάμε να δούμε πώς μαθαίνουμε τις ειδήσεις. Από μικρό παιδί, δραστηριοποιηθούμε, είχα μια δραστηριότητα με το ραδιόφωνο. Παλιά πειρατικά, μετά νόμιμα και τώρα με λίγο ειδησιογραφικό κομμάτι. Δεν χρειάζεται να πω που είμαι και δημοσιογράφος, εσύ το ξέρεις, δηλωμένος κτλ. Υπάρχει και μια δημοσιογραφική ιδιότητα. Είμαι καθηγητής, κάνω πάρα πολλά πράγματα, το έχω ξαναπεί σε άλλη εκπομπή, να μην τα ξαναλέω. Η αγάπη με κάνει στο να θελήσω και να βρίσκω τις πηγές και να ενημερώνομαι και να το επικοινωνώ. Και επίσης η αγάπη για τον τόπο αυτό με κάνει να ασχολούμαι ερευνητικά για αυτόν τον τόπο. Απλά επειδή εγώ δεν έχω πάρει, πώς να σου το πω τώρα, κάτι πιασάρικο να κάθομαι έξω να εδώ με τουντούκες. Αυτά τα έκανα παλιά στο ραδιόφωνο. Είχα δημοσιογραφικές εκπομπές, βγαίναμε έξω, μας ακούγε κόσμος, έπαιρνε το μικρόφωνο. Οι παλιοί με θυμούνται τι έχουμε κάνει. Ούτε τώρα παίρνουμε τις κάμερες. Κάνουν οι άλλοι πέρα, δείχνουν τι ωραία που είμαστε εδώ. Μπράβο, καλά κάνουν τα παιδιά. Οτιδήποτε θετικό είναι για τη ΣΥΜΗ, για την προπονή τη ΣΥΜΗ TV, ότι είναι μπράβο, συγχαρητήρια. Εμείς κάνουμε άλλα πράγματα. Άλλα πράγματα. Το τονίζω αυτό. Αυτά λοιπόν τα άλλα πράγματα είναι επειδή τα αγαπάμε και το κάνουμε. Και νομίζω εσύ, Γιάννη, ο οποίος έχει έρθει 2-3 φορές στη ΣΥΜΗ, έχεις κάνει φίλους. Μάλιστα, ένας φίλος μας έφυγε από τη ζωή πολύ νωρίς στο παρελθόν. Εσύ ο ίδιος που δεν είσαι από τη ΣΥΜΗ, δεν αγάπησες αυτόν τον τόπο?
Έστω να σου αρέσει λίγο αυτός ο τόπος, ήταν κάτι διαφορετικό. Είχε και το προσκύνημα, ας πούμε, για παράδειγμα, το Πανορμίτη μας. Απλώς εγώ δεν έχω τη δυνατότητα να ενημερώνομαι τόσο πολύ, ας πούμε, γι' αυτό. Εγώ Και τις έχω τη ανάγκες του δυνατότητα. τόπου. Όμως Έχω έχεις τις τη δυνατότητα πηγές. και καλύπτει τις ανάγκες. Αυτό θέλω να πω. Θα μπορούσα, φίλε Γιάννη, ανά πάσα στιγμή να πατήσω ένα κουμπί, να κατέβουν τα πάντα. Τι σελίδες ειδήσεων, και να ασχολούμαι μόνο με αυτό. Ότι μπαίνω σε μια διαδικασία, το κάνω πρώτα για δική μου ψυχοθεραπεία, θα το πω έτσι, και για δεύτερο, που θεωρώ ότι αυτό είναι το πιο σωστό. Το λέω ψυχοθεραπεία γιατί πρέπει κάποιο να έχουμε ένα χόμπι, κάτι. Ο κάθε άνθρωπο, νομίζω, άλλο παίζει ποδόσφαιρο, άλλο παίζει μπάσκετ, άλλο παίζει για ψάρεμα, άλλο του αρέσει να γράφει πεπεράκια. Α πούμε, για παράδειγμα, δεν λέω τώρα εγώ. Νοήτο. Άλλο, εμένα, επειδή από μικρό παιδί μ' άρεσε το ραδιόφωνο, πάνω στο ραδιόφωνο ασχολούμαι, μ' αρέσει πάρα πολύ, η δισογραφία εκεί που θέλω εγώ, δηλαδή εκεί που μπορώ να το πω έτσι, εκεί που θέλω, που μπορώ. Ήθελα το νησί μου από παλιά να επικοινωνεί, να μπαίνει, να υπάρχει μια ομάδα, να βλέπει 5 πράγματα, 5 ειδήσει, όχι ειδήσει και γενικού και ειδικού ενδιαφέροντο, όχι όμω συγκρούσει και τέτοια πράγματα. Αυτά δεν μ' άρεσαν. Από την αρχή το λέω. Και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, Γιάννη. Ακόμα και η διδακτορική διατριβή, που με βοήθησε και το λέω πάλι μια φορά δημόσια, ευχαριστώ σε σένα και σε όλου του ανθρώπου και στην καθηγήτριά μου, την κυρία Αγγελή, πάλι για τη ΣΥΜ είχε επικεντρωθεί. Και έχουμε και πολλά πράγματα να ανακοινώσουμε στο μέλλον για τη ΣΥΜ. Έτσι δεν είναι? Εσύ ξέρεις καλύτερα από μένα. Αυτό είναι, δεν ξέρω, είναι η αγάπη για το νησί. Όπου και να είμαι, όπου και να μένω, τα παιδιά μου εκεί εργάζονται. Αυτό είναι πολύ θετικό. Απλώς είναι πολύ σπάνιο, αυτό θέλω να πω. Δηλαδή και πρέπει να το τονίσουμε αυτό, έτσι, ότι συνήθως οι περισσότεροι δραστηριοποιούνται εκεί που μένουν, ας πούμε. Έτσι, είτε με τοπικό τρόπο ή με τον τοπικό οποιοδήποτε. Θα σου πω ένα απλό πράγμα. Εγώ είμαι απόφοιτος του Τεχνικού Επαγγελματικού Λυκείου ΣΥΜΙΣ. Το περίφημο 1900, φαντάσου έχασα το, 89, έχω και το πτυχίο μου πίσω εδώ. Το έχω αναρτήσει μέσα σε ένα γραφείο τώρα. Το έχω και το βλέπω. Το παλιό πτυχίο του Επαγγελματικού Λυκείου ΣΥΜΙΣ. Λοιπόν, οι παιδικές αναμνήσεις, οι συγγενείς, η αγάπη για το νησί, η αγάπη για επικοινωνία, το ξαναλέω αυτό, όταν εγώ ξεκίνησα το ραδιόφωνο, δεν υπήρχε, όχι Facebook, τα κινητά ήταν τα απλά, οι απλές συσκευές. Και όταν ξεκινήσαν δεν είχαν όλοι και κινητά, είχαν το τηλεφωνάκι, κανονικά. Το πρώτο λοιπόν μέσο κοινωνικής δικτύωσης ήταν το ραδιόφωνο. Έπαιρνες αφιέρωση, αφιερώνω στη Σαμπίνα, αυτό με αγάπη. Έλα ο Χρήστος, αφιερώνω στο φίλο μου τον Γιώργο. Για να μην πω εδώ και τι κάναμε ένα βράδυ, μου κάνανε πλάκα με τα τηλέφωνα. Γιωργάς, λέω το όνομά του. Γιώργος Γιωργάς, δουλεύει στο Δήμο Σίμης. Ένα βράδυ μου έκανε πλάκα, έχοντας τότε ως πειρατές, είχαμε μπει στον αέρα, στα ρέντιο ας πούμε, και έπαιρνε τηλέφωνα βράδυ και ήταν ντούμπλεξ το τηλέφωνο, στο κλασικό, αυτό που σηκώναμε. Και έπαιρνε αναπάτητες και φοβόμουν να ξυπνήσει η μάνα μου στο άλλο δωμάτιο από εκεί. Και λέω, ποιος με παίρνει τηλέφωνο τώρα, τέτοια ώρα. Λοιπόν, αυτές λοιπόν οι στιγμές και η ανάγκη για επικοινωνία από τότε και η ανάγκη επικοινωνία με τον κόσμο παράλληλα, γιατί πρώτο μέσο κοινωνικής δικτύωσης, ήταν που μου έδωσε το έναυσμα και την αγάπη για αυτό που έκανα και το συνέχισα και το εξέλιξα μέχρι έναν βαθμό. Όταν ήρθαν πλέον τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, Facebook, αυτά και τα λοιπά, όλα ό,τι υπάρχει, το οποίο έχει πλέον φτάσει πάρα πολύ ψηλά με διάφορες πλατφόρμες, που λίγο πολύ έχει χαθεί κιόλας, να το πούμε. Έχει χαθεί λίγο, η επικοινωνία έχει απλώσει πάρα πολύ και είναι πάρα πολύ εύκολη. Εγώ συνέχισα απλά να συντηρώ μια κατάσταση, η οποία με οδήγησε εδώ. Συνεχίζω δηλαδή να κάνω και το χόμπι μου, μ' αρέσει αυτό που κάνω και ναι, ενημερώνομαι. Όσο για το πώς ζω, πάρα πολλά χρόνια ζούσα εκεί τουλάχιστον για αρκετούς μήνες. Δηλαδή, τώρα τα τελευταία χρόνια δεν είμαι συνέχεια εκεί, γιατί είναι το πανεπιστήμιο στη μέση. Βέβαια, βοηθάς στην καθημερινότητα των πολιτών, έτσι, με όλες αυτές τις εφαρμογές που φτιάχνεις. Αλλά δεν θα έπρεπε όλα αυτά λίγο να προωθούνται περισσότερο, ας πούμε, στα τοπικά μέσα. Ίσως στην τοπική κοινωνία της ΣΥΜΙΣ, δηλαδή, τις προσπάθειες, τέτοια έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα έχω να ανακοινώσω κάτι εδώ. Σήμερα, όταν θα κλείσουμε το τηλέφωνο, στην επόμενη εκπομπή, απογευματινή ή όχι, λοιπόν, ήδη με πλησίασε μέσο τοπικό, που είναι απανταχού σημαίων, δηλαδή το περιοδικό αυτό διακινείται σε όλο τον κόσμο και στους ομογενείς. Και τα άρθρα
που έχουμε βάλει και εφαρμογές και τα πάντα θα σταλούν στο περιοδικό αυτό και θα μπουν σε διάφορα τεύχη. Αλλά αυτό είναι αυτό, σου είπα και το αναλύσαμε πριν, ότι επικοινωνιακά, να το πω έτσι, δεν το έχουμε επικοινωνήσει όπως θα. Δηλαδή, εγώ περιμένω από το Δήμο μου πώς κάνει κάτι. Επαναλαμβάνω, εάν ο Δήμος δεν το κάνει, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Όπου μπορούμε θα το επικοινωνήσουμε εμείς. Δυστυχώς όμως θα μπορούσαμε να κάνουμε πράγματα πολλά. Αυτό. Δεν το έχω ως παράπονο, γιατί απλά είναι επιλογή της οποιαδήποτε αρχής δημοτικής, αν θέλει να το κάνει ή όχι. Δεν μπορώ να πιέσω εγώ καταστάσεις. Οι άνθρωποι θετικά τα βλέπουν, αλλά μπορεί και αρνητικά ή μπορεί να μην τους ενδιαφέρει. Δεν θα πω τίποτα αρνητικό ή τίποτα θετικό για την δημοτική αρχή. Θα πω απλά ότι αυτό είναι αν σε ενδιαφέρει να το υλοποιήσεις ή να το επικοινωνήσεις. Αν δεν σε ενδιαφέρει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εμείς κάνουμε ότι αυτό μπορούμε. Δεν έχει σκεφτεί ποτέ, ας πούμε, να δημιουργήσεις κάποιο ηλεκτρονικό περιοδικό, ίσως, που θα ενημερώνει για όλα αυτά. Λοιπόν, για τις προσπάθειες αυτές που κάνεις, ερευνητικές, όλο το... Λοιπόν, αυτή τη στιγμή μου κάνεις μια πάρα πολύ ωραία πάσα, από την οποία θα είναι ίσως η επόμενη εκπομπή. Θα πούμε δύο-τρία πράγματα ίσως για την επόμενη εκπομπή. Σαν πρόλογο. Θα πούμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια σελίδα εκεί έξω. Η siminews.gr. Το siminews.gr, με τη βοήθεια κάποιων πηγών του Sky, γι' αυτό και το λέω, γιατί στη σελίδα γράφει από κάτω, οι πηγές είναι από το Sky. Βλέπουμε ανά πάσα στιγμή τις ειδήσεις από όλο τον κόσμο. Ελλάδα, όλο τον κόσμο και αναλυτικά θέματα, μέχρι αθλητικά. Στο κομμάτι των ειδήσεων της ΣΥΜΗΣ υπάρχει link, το οποίο σε πηγαίνει στην Radio ΣΥΜΗ ειδήσεις στο Facebook. Και βλέπεις τις τοπικές ειδήσεις. Δηλαδή είναι αυτή λοιπόν η σελίδα, siminews.gr, είναι ένα ξεκίνημα μιας καλής προσπάθειας που γίνεται. Πάμε λοιπόν για αυτό που λες. Θα υπάρχει μια σελίδα ηλεκτρονική στο μέλλον, θέμα χρόνου είναι, γιατί κάνουμε πολλά πράγματα, που θα μπορεί να επικοινωνεί και να βλέπουμε όλες αυτές τις συνεντεύξεις που έχουν δοθεί, να υπάρχει ένα σαν αποθετήριο. Θα μπορεί κάποιος να μπαίνει, μπορεί να το πούμε ξέρω εγώ πώς θα το πούμε, με μια κατάλυση που θα επιλέξουμε εμείς και να μας πηγαίνει παραπέρα. Άρα και αυτό είναι στα μελλοντικά μας σχέδια και νομίζω ότι σου έδωσε για έναν πρόλογο, γιατί θα πάμε στο κομμάτι όλο αυτό του ψηφιακού αποθετηρίου που θα μπορεί να μπαίνει ο κάθε σημειακός ή οποιοδήποτε διεθνής ένας ερευνητής ξένος, οποιοδήποτε θα έχει πρόσβαση για να μπαίνει να βλέπει αυτό που θέλει. Τέλεια, νομίζω ότι αυτό θα έχει πάρα πολύ μεγάλη... θα έχει απήχηση, ναι, το ξέρω. Να κρατήσουμε αυτό για την επόμενη εκπομπή, να αναλύσουμε. Η επόμενη εκπομπή, αν θέλεις από τώρα, θα αφορά αυτά τα θέματα. Τις σελίδες που υπάρχουν και το ψηφιακό αποθετήριο. Και για να κλείσουμε λίγο χιουμοριστικά, πιστεύεις ότι από τον κακό μας τον καιρό τις φράσεις αυτές θα πάμε τελικά κάποια στιγμή στον καλό μας καιρό? Λοιπόν... Φιλοσοφικό έτσι λίγο. Πολύ φιλοσοφικό. Εγώ θέλω να βλέπω πάντα καλούς καιρούς, όπως και να έχει το πράγμα. Είναι θέμα ψυχολογικό. Δηλαδή, εγώ και έξω να βρέχει, πάντα ήλιο θέλω στο μυαλό μου να βλέπω. Ακόμα και εντάξει, κάθε αυγή θα έχω τη λεγόμενη προσμονή και αισιοδοξία και ελπίδα για καλό καιρό. Ότι θα ανοίξει κάποιο σημείο καιρό. Μην φοβάστε. Χειμώνα, θα έρθει ο καλό καιρό. Λοιπόν, ναι, είναι θέμα ανθρώπου. Υπάρχουν και άλλοι που βλέπουν και με ήλιο έχει έξω και λέει πω σήμερα. Μαύρα και άραχνα τα βλέπω. Εμείς περιμένουμε και τον καλό καιρό που θα ευοδοθούν όλες αυτές οι προσπάθειες και θα αναδειχθούν ακόμα περισσότερο. Και με αυτό θέλω να κλείσουμε αυτή τη συνέντευξη. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Μακάρι. Μ' αρέσει πάντα όταν ξεκινάμε αυτές τις συζητήσεις μεταξύ μας, έχουν πάντα θετικό πρόσημο, ειδικά στο τέλος. Είμαστε αισιόδοξοι άνθρωποι και θεωρώ ότι δεν θα γινόταν απλά πράγματα, δεν ήσουν και εσύ εδώ. Έτσι, συμμετοχή στην όλη ομάδα. Οπότε, να κλείσουμε θετικά. Εγώ να σε ευχαριστήσω που είσαι πάντα εδώ και πάμε για τα επόμενα. Έτσι. Και έχουμε και αθλητικό κομμάτι, είπαμε. Ναι. Και αυτό με δείκτες ποιότητας, όπως έχουμε πει, έτσι. Γιατί εμείς όλα τα αξιολογούμε έτσι, θετικά πάντα. Και ευχάριστα. Ωραία. Λοιπόν, σε ευχαριστήσω και πάλι. Καλή συνέχεια.
και καλές δημιουργίες πια, έτσι, για την Ναι, βεβαίως. του πολιτισμού, εγώ θα έλεγα, της ήμις. Σωστά. Γιατί όλα αυτά πιστεύω ότι αναβαθμίζουν και τον πολιτισμό της ήμις. Σωστά. Λοιπόν, χαιρετώ.